Παρασκευή. Ελέγχον ημάς Θεό, ευλογητός και πιο πάντα την έποτα, ευλογημένη η βασιλεία του Πατρό και του Υιού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεχόμαι το υπέρτη, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νύχτα Αγί, και τους αιώνας των αιώνων. Οδύε Νικόλαε, η μνήμη σου είναι την οικουμένη τιμήνομαι τη μνήμη σου. Κύριε, τη δοξαμένη υπήτε με, και ευλογημένο το ευχόμενο, εν ονόματι Κυρίου ευλογημένο το ευχόμενο. Ιεράρχη Νικόλαε. Κάνε Μαρία Κάλλας, Σαράντο, Μαρία Κάλλας. Κάνε Μαρία Κάλλας. Συνέχισε Μαρία Κάλλας. Μαρία Κάλλας, Σαράντο. Πες και για τον Δήμαρχο, πες και για τώρα, για τον Εφραίμ. Πες μας για τον Εφραίμ, Σαράντο. Για τον Εφραίμ πες μας, Εφραίμ. Έλα, πες για τον Εφραίμ. Δεν μπορώ να το δει. Εντάξει.